Λοιπόν, και γεια σας παιδιά, σήμερα θα παίξουμε πάλι Brawl Stars και θα παίξουμε Duo Showdown μαζί με την Greek Φασολάδα, που το κανάλι του λέγεται GTR Greg. Πήγαινε κάντε του και ένα sub και θα παίξουμε Duo Showdown και δεν θα μπορούμε να πάρουμε κουτιά. Τα κουτιά που θα μπορούμε να πάρουμε θα είναι όταν σκοτώνουμε τους αντιπάλους, τότε μόνο μπορούμε να πάρουμε κουτιά. Εντάξει, πάμε. Τώρα άμα δεν έκανα το challenge θα παίρναμε 3 κουτιά τζιμπά. Μήπως και τους σκοτώσουμε και πάρουμε κάτι, γι' αυτό τους βαράμε. Ω καλά, τώρα μας έρχονται 25 teams. Α, καλά. Αυτοί έχουν περικυκλωθεί εδώ. Πρέπει αυτούς να βαρέσουμε. Έλα. Μήπως και πάρουμε κάνα κουτί. Λέω εγώ τώρα. Έλα, πάρτα. Από μένα μπορεί να το πάρει το κουτί. Από μένα μπορεί να το πάρει. Μια χαρά μπορεί. Ο Λέων με τον άλλον. Με τη Μεγ. Είναι πολύ παγιδευμένη. Μου σκοτώσει και αυτόν εδώ με τα 10. Πάει, τέλειωσαν. Τέλεια. Πήρα πόσα κουτιά. Μια χαρά. Τέλεια πάει το game με 4 κουτιά εγώ και 5 ο συμπαίκτης μου. Οκ, πάρω αυτά. Το σκότωσα. Πάω να το πάρω μία. Ωραία. Σκότωσε ο συμπαίκτης μου την Μάντι. Πάρ' το. Πέθανε ο Λέων. Όχι, με σκότωσε ο Νάνι με 17. Παναγία μου, χάσαμε τώρα. Είναι το μόνο σίγουρο. Πώς το νικάς αυτό? Έτσι εδώ. Α, καλά. Με τίποτα. Εν τω μεταξύ έχω 5.000 token doubler. Έλα, super rare epic. Πρώτη φορά είπα να γυρίσω βίντεο και μου τύχε mythic. Ναι ρε φίλε, ένα screenshot. Καλά, δεν ούτε καν που πρόλαβα. 243 κάρτες, ωραία. Καλά, πήγαμε είναι, θα παίξουμε 3-4 ματσάκια, ανάλογα πόσο γρήγορα θα χάσουμε ή θα νικήσουμε. Τη βλακία μου. Πήγα να χάσω το challenge. Ξέχασα ότι δεν σπάμε κουτιά. Συνήθεια. Έλα, πάρ' το κουτί. Πως συνήθεια. Πέθανε δικός μου. Ένα hit είναι. Κοίτα μου. Κυνηγάμε τώρα το Mortis. Πάλι καλά που έφυγε κιόλα. Πάνω μου πήγε. Έλα, φάτον, μπράβο. Όχι. Τι λέει? Όχι. Εντάξει, πάμε στο επόμενο μάτς. Πότε βγήκε και πάτσε ready? Πάρει και πιο γρήγορα από μένα που βγαίνει. Καλά, δεν βγήκα και τόσο γρήγορα, μπορεί πιο γρήγορα. Αλλά εντάξει. Πάμε από εδώ, εγώ θα πάω. Να, βλάκι, τι κάνω, από συνήθεια το κάνω. Δεν γίνεται να το ξεχάσω τώρα. Τι
κάνω, Χριστέ μου? Πολύ δύσκολο challenge, να ξέρετε. Πολύ δύσκολο challenge, γιατί μπορείς να χάσεις το λεπτό, γιατί από συνήθεια μπορείς να πας να σπάσεις το κουτί. Και τι θέλω να πω, και είναι και πολύ δύσκολο, γιατί τα κουτιά σου δίνουν δυνάμεις. Άμα μπορείς να πας και ντροπάσεις μέσα κουτιά. Αυτός πέθανε, μην μου πείτε. Αλλά δεν τα πήρα εγώ. Το σκότωσα! Πρώτη, ναι! Πρώτη, ναι! Ανάσταση, πρώτη θέση, επιτέλους, πάμε. Πάτα. Πάλι από συνήθεια πήγα να τα σπάσω. Δηλαδή δεν γίνεται αυτό. Πού είναι? Ένα shade bit προς το παρόν είναι εκεί. Εγώ είμαι πολύ low. Για να το συνηθίσεις πρέπει να παίξεις τουλάχιστον 10 μάτς. Παναγία μου. Τι? Μου έκανε gadget και πέθανα. Πάμε άλλο ένα και μετά θα κλείσω το βίντεο. Ελπίζω να βγούμε πρώτοι για καλό κλείσιμο. Έχει 2 κουτιά μπροστά μας. Δεν το είπα, πήγα να το πω, αλλά δεν μπορούμε να πάρουμε κουτιά. Κοίτα εκεί, 4 κουτιά έχει εδώ. Ρε φίλε, κοίτα. Τι? Μη τα σπάς. Μη, κακό. Σπάστα. Τα πάνε να πάρουνε σαν δόλωμα. Πα. Δεν πειράζει. Τους κόψαμε τον damage τους. Όχι ρε φίλε, πεθανά. Φανταστικά. Βασικά εγώ καλό είναι να πεθαίνω η γκρικ φασολάδα. Τώρα όχι, δεν θέλω. Αλλά αν πεθάνω δίνω στο δικό μου κουτιά. Άρα αν πεθάνω πολλές φορές θα του δώσω πολλά κουτιά. Αλλά θα είμαστε και μείον ένα άτομο. Το δεν το σκέφτηκα. Θα του πατήσω μια ούλτη, όλη η δικιά σου θα είναι. Κοιτάξτε πως το θέλω αυτό. Κοιτάξτε. Πώς θα κάνω έτσι αστεία ρε φίλε ότι κλαίω. Λοιπόν, πρέπει να σκοτώσουμε τη Willow και αυτή τη στιγμή να μιλάς και να παίζεις είναι πάρα πολύ δύσκολο. Δεν καταλαβαίνει τη δυσκολία. Καλά τα ο και τα α δεν είναι και τόσο δύσκολα γιατί έχω συνηθίσει εγώ, γιατί μιλάω και έτσι και εγώ. Λοιπόν, αυτό ήταν τα μάτς. Έλα βγες όμως γρήγορα. Αυτό το βίντεο ελπίζω να σας άρεσε. Γεια σας.